Καλημέρα again and again. Και άμα δεν πας να φας ρόφημα, δεν είναι καλημέρα. Πήγαμε σαφώς και στο Τέκιο και στο ξενοδοχείο που μείναμε να φάμε πριν, αλλά πραγματικά το στομάχι μου ήταν χάλια και δεν ήθελα να φάω τίποτα. Ήθελα απλά να έρθω και να πάρω ένα ρόφημα. Λοιπόν, σας είπα ότι δεν χρειάζεται να κουβαλάτε μαζί σας όλο το πράγμα, τα κουτάκια. Παίρνεις εδώ φάκελάκια. Αυτό το συγκεκριμένο έχει γεύση βανίλια. Φανταστική βανίλια, κρεμώδης βανίλια, δεν είναι απλά βανίλια, πίστεψέ με. Και το χώνεις μέσα. Αυτό φαντάσου ένα σακουλάκι είναι μία δόση, δηλαδή 2 σκουπάκια μας, για αυτούς που γνωρίζετε. Παίρνεις εδώ πέρα, βάζεις, φανταστείς, τώρα καινούρια είναι και εγώ πρώτη φορά τα χρησιμοποιώ. Ξέρω τώρα αν τα βάλα όλα. Τα βάλα όλα, ωραία. Και σαφώς βάζεις και το PDM. Το συγκεκριμένο είναι vegan κιόλας, δεν θα έχεις κανένα πρόβλημα, απολύτως. Γιατί άμα δεν βάλεις PDM να ξέρεις, δεν είναι ολοκληρωμένο γεύμα. Okay. Οπότε βάζουμε και το PDM, που ομολογώ μου φαίνεται πάρα πολύ, να πω την αλήθεια, αλλά δεν πειράζει. Είναι vegan, είναι gluten free, έχεις, πώς το λένε, με λακτόζες και τρέχα γύρευε, δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Πω, αυτό φίλε θα είναι κολαστήρι, μπορώ να το πω. Μυρίζει απίστευτα. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Το έβαλα όλο. Ωραία. Βάζουμε τον ανατρευτήρα. Αυτό το συγκεκριμένο, ξέρεις, σας το έχει δώσει δώρο η εταιρεία. Όταν ξεκινάς πρόγραμμα με την εταιρεία, σου δίνει δώρο αυτό. Βάζεις μέσα τον ανατρευτήρα. Το παίρνεις. Κλείστο καλά, μην είσαι Αναστασία, που συνήθως τα αφήνεις ανοιχτά και γίνεσαι χάλια. Και χτυπάς πολύ καλά και καλή ώρα.